Παρόλο που τα περισσότερα μέσα ενημέρωσης σε όλο τον κόσμο ασχολούνται με την Αυντίβκα και την εντολή υποχώρησης που έδωσε η Ουκρανική ηγεσία προς τις δυνάμεις της, ώστε να μην περικυκλωθούν και σκοτωθούν ή εχμαλωτιστούν, φαίνεται ότι οι εξελίξεις είναι ακόμα μεγαλύτερες, καθώς υπάρχουν ξεκάθαρα σημάδια κατάρρευσης των Ουκρανικών γραμμών άμυνας στα περισσότερα τα μέτωπα του πολέμου στην Ουκρανία. Αυτό τουλάχιστον συνεπάγεται από την ενημέρωση που έδωσε στη δημοσιότητα πριν από λίγη ώρα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, που λέει ότι στις 4 από τις 5 κατευθύνσεις οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις επέφεραν κύρια πλήγματα στις Ουκρανικές και βελτίωσαν τις θέσεις τους. Δηλαδή και στο Κουπιάνσκ και στο Κραστολιμάν, όπου είχαμε και πολύ μεγάλες απώλειες Ουκρανών, 315 στον αριθμό, και στο Ντόνεσκ, όπου και εκεί οι Ουκρανοί απώλησαν 360 άνδρες, αλλά και στο νότιο Ντόνεσκ. Μόνο στη Χερσόνα δεν προωθήθηκαν οι Ρώσοι. Οπότε μιλάμε πλέον για μια ρωσική προέλαση σε όλη τη γραμμή του μετώπου εκτός της Χερσόνας. Κάτι που λέγεται ότι οφείλεται στο συνδυασμό των μεγάλων ρωσικών δυνάμεων που επιχειρούν πια εντός της Ουκρανίας και στην έλλειψη πυρομαχικών της δεύτερης, καθώς ο βασικός προμηθευτής, οι Ηνωμένες Πολιτείες, δεν στέλνουν πλέον τίποτα. Το καμπανάκι του κινδύνου έκρουσε μάλιστα αυτές τις ημέρες και η πρώην Υφυπουργός Άμυνας Χάνα Μάλιαρ, καθώς είπε ότι μετά την Αυντίβκα η περιοχή είναι γεμάτη παιδιάδες, δηλαδή ανοιχτούς χώρους, που φυσικά ωφελεί τη Ρωσία, που έχει την υπεροπλία στο στρατιωτικό εξοπλισμό. Σε αυτό βέβαια το σημείο θα πρέπει να πούμε πως, όπως είπαν οι Ουκρανοί και αναμεταδίδει το Newsweek, κατάφεραν να καταρρίψουν σήμερα 2 ρωσικά αεροσκάφη Sukhoi 34 και ένα Sukhoi 35, κάτι που δεν μπορεί να επιβεβαιωθεί, αλλά που πολύ πιθανόν να ισχύει, καθώς οι μάχες στην Ανατολική Ουκρανία έχουν εισέλθει πλέον σε ένα πολύ κρίσιμο στάδιο. Στο στάδιο που, αν διασπαστούν οι Ουκρανικές γραμμές, οι Ρώσοι θα φτάσουν μέσα σε μόνο λίγες ημέρες, όχι μόνο στο Κίεβο, αλλά ακόμα και στο Λβίβ, και τότε θα μιλάμε πια για μια ταχεία ρωσική προέλαση.